Άντε μέτρα, 30 δευτερόλεπτα. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, φιέται. Ρε, κράτον του να ρωτήσω. Εγώ είμαι ο Μάρσα. Όλοι μας το Μάρσα. Ναι, χάσετε ρε. Όλοι πάνω του. Ρε. Όποιος εν κάτω πηδάς του πάνω. Όχι, εγώ να κάνω Είναι έτσι να σημασία, φύγω. μπορεί να σε κάνω τσαμικά. Άιστο, δεν θα δέρουμε το μάτσο. Ποιον κάνεις, να δέρουμε τον Βόσπο. Τον Τζόνι. Γιατί ο Τζόνι, θέλω να δέρουμε τον Βόσπο. Άντε ρε. Γι' αυτό που αρχίσει τρίσεις. 10. Εννιά, Σκάσε ρε, μην 8, Τι να πίσω ρε. Αρκέψαν μπιλέ. Αρκέψαν μπιλέ βλάγε. Πιάμε στα πλαΐκα. Time out. Εντάξει μου έχουν να πιάμε τα πλαΐκα. Δύο πασέρα και ένα μόνο. Ένα μου ζητώ. Πάνω του. Δάμα το. Ahora aquí, bueno, me pide que vamos a dormir su Άλεξη, με μπαχώ! Φιέτο! Ρε! Έσπασε την λεκάνη μου! Ποια λεκάνη σου? Ποια μήνα! Α, πήγαινε εδώ με στο σκιά μου! Ένα καθαρίσει τους ελδίες! Το κρανιό μου! Μαλά να μου ματσίσκια μου τώρα! Ρε κάνεις βίντεο! ναι. Μαλάκα σκούεις το παχύ! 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 Έλια πω! Πάου! Πελέ, ξέρεις τότε έχει YouTube το πράγμα. Ναι, α. Όχι, πρόσεχε με τότε μετά. Αυλάκια. Λαζάνια. Πλαγίκα. Πήγε γρασίδι μες στα μάτια μου. Ναι. Ναι. Γαμώ το.